Γεια σας, μαζί σας είναι το lifehack.gr και σήμερα θα σας δείξω ένα πολύ ωραίο κόλπο που μπορείτε να κάνετε με το νόμισμα και νερό. Όπως βλέπετε, σε ένα νόμισμα οποιασδήποτε αξίας ρίχνουμε σταγόνες από νερό. Ελάτε να μετρήσουμε μαζί πόσες σταγόνες θα χωρέσουν σε ένα νόμισμα. Όπως βλέπουμε, το νόμισμα συγκρατεί το νερό στην επιφάνειά του. Και είναι πολύ όμορφο το κόλπο αυτό. Και πάμε στο δεύτερο κόλπο. Για το δεύτερο κόλπο θα χρειαστούμε μια κατσαρόλα, ή άμα δεν θέλουμε να χαλάσουμε την κατσαρόλα της μάνας, ένα απλό κουτάλι, το οποίο πρέπει να ζεστάνουμε σε πολύ δυνατή φωτιά και μετά να προσθέσουμε το νερό. Ή μπορούμε να κάνουμε και παραλλαγές με χρωματιστό νερό. Έτσι βλέπουμε ότι οι σταγόνες κυλάνε πολύ ομοιόμορφα και πολύ όμορφα στο κουτάλι μας. Ναι, και τώρα όπως βλέπετε θα πάρουμε ένα μπουκάλι. Θα κλείσουμε από πάνω με ύφασμα και με ένα λαστιχάκι. Θα βάλουμε μέσα νερό. Όπως βλέπουμε βάζω νερό. Και τώρα όταν θα το γυρίσω θα δείτε ότι το νερό δεν ρέει προς τα κάτω. Αυτό το κόλπο είναι πάρα πολύ ωραίο. Και έλατε να το δούμε και με ένα βάζο πώς γίνεται. Τώρα όπως βλέπετε βάζω στο βάζο με την ίδια μέθοδο το ύφασμα και το λαστιχάκι. Το γεμίζω με νερό. Το γεμίζω. Ναι. Και τώρα όπως βλέπετε θα το γυρίσω. Το γυρνάω και δεν πέφτει το νερό. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο κόλπο. Μάλλον μπορεί και να το ξέρετε. Αλλά αυτό το κόλπο και αυτό το βίντεο νομίζω ότι αξίζει ένα μεγάλο like.